ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα είναι πάντοτε σημαντικό γεγονός, όταν μάλιστα γίνεται εδώ στην Ελλάδα από 20 έως 22 Μαΐου στα Γρεβενά. Εδώ βλέπουμε πλάνα από αγώνα του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος που έγινε στην Καστοριά πριν από 3 χρόνια. Φέτος όμως έχουμε στα Γρεβενά τον αγώνα, μια πόλη της Ελλάδας που έχει άρρηκτα δεμένη η σχέση της με τον μηχανοκίνητο αυτοκινητισμό και ειδικά με τη μοτοσυκλέτα, χάρη στην τεράστια λέσχη του μοτοσυκλιστικού ομίλου Γρεβενών. Ο αγώνας είναι θεσμός στη χώρα μας, είναι μια προσπάθεια πολλών ετών. Η Αθλητική Μοτοσυκλετιστική Ομοσπονδία Ελλάδας σε συνεργασία με το ΟΜΟ Γρεβενών, με τις προσπάθειες που έχουν κάνει, πιστεύουμε ότι θα έχουν μια άψογη διοργάνωση. Είναι ο τρίτος γύρος του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος Enduro που θα γίνει το τριήμερο από 20 ως 22 Μαΐου. Η περιφέρεια της Δυτικής Μακεδονίας, η Περιφερειακή Ενότητα Γρεβενών, ο Δήμος Γρεβενών, οι τοπικές αρχές, σύλλογοι, το νοσοκομείο αλλά και όλη η περιοχή με τους κατοίκους αγκαλιάζουν αυτή την προσπάθεια και υποστηρίζουν για όλη την προσπάθεια αυτή παρόλη την προστάτωση που θα γίνει στην πόλη. Περισσότεροι από 100 αθλητές του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος Enduro, όλοι αφρόκρεμα δηλαδή, θα κατακλείσουν στα Γρεβενά σε συνδυασμό με τον αγώνα του Βαλκανικού Πρωταθλήματος που γίνεται παράλληλα. Ο παράλληλος αυτός αγώνας δίνει δυνατότητα σε αγωνιζόμενους να απολαύσουν το κλίμα και τις φανταστικές διαδρομές του αγώνα σε ένα ελκυστικά οικονομικό πακέτο. Μαζί με τις μεγάλες ομάδες, τις εκατοντάδες των ανθρώπων της οργάνωσης και τους χιλιάδες θεατές, η περιοχή αναμένει να γεννήσει από πολλούς επισκέπτες και είναι μια μορφή εναλλακτικού τουρισμού που ιδιαίτερα δίνει έμφαση η χώρα μας. Την Παρασκευή το απόγευμα στις 6, μέσα στην πόλη των Γρεβενών, θα γίνει το Superfest, όπως αυτό που βλέπουμε εδώ στα πλάνα μας από την Καστοριά πριν 3 χρόνια, και το Σαββατοκύριακο θα υπάρχουν 3 θεαματικές διαδρομές πολύ κοντά στην πόλη. Οι θεατές θα μπορούν να απολαύσουν αγωνιζόμενους σε κάθε σημείο μόλις 5 χιλιόμετρα απόσταση τόσο στις ειδικές όσο και στα θεαματικά περάσματα στις απλές διαδρομές. Να σημειώσουμε εδώ ότι οι απλές διαδρομές στο Enduro γίνονται με το γκάζι στο τέρμα, όπως λέμε, καθότι είναι αρκετά σφιχτές και δεν βγαίνουν οι χρόνοι εύκολα. Επίσης στο σελίδα του αγώνα μπορείτε να βρείτε όλες τις απαραίτητες πληροφορίες για τις διαδρομές, για την πόλη, για τα αξιοθέατα, τα ξενοδοχεία, καθώς και πληροφορίες για αυτούς που θέλουν να συμμετέχουν εθελοντικά στην οργάνωση. Η πρόσκληση είναι προς όλους και είναι αναμφισβήτητα το μεγαλύτερο μοτοσυκλετιστικό γεγονός της χρονιάς σε αγωνιστική μοτοσυκλέτα που θα γίνει στη χώρα μας.